Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο Happy Corner. Είμαι η Άννα και θα σας δείξω σήμερα πώς μπορούμε να φτιάξουμε βραχιολάκια και μαρκαμέ. Για να φτιάξω το μαρκαμέ μου, εγώ χρησιμοποιώ αυτό εδώ το υλικό, είναι κορδόνι τύπου σατέν, είναι πάρα πολύ οικονομικό, μπορείτε να το βρείτε σε διάφορα μαγαζιά με είδη χειροτεχνίας ή ακόμη και στα καλλιτεχνικά που φτιάχνουν τα παιδιά ή σε μεγάλα πολυκαταστήματα. Στοιχίζει γύρω στο 1 ευρώ. Θα χρειαστούμε ψαλίδι για να κόβουμε και λίγο ζελοτέιπ. Ας ξεκινήσουμε. Παίρνουμε γύρω στο μισό μέτρο ένα κομμάτι από το κορδόνι μας. Εδώ παίρνουμε λίγο ζελοτέιπ και κολλάμε, αλλά όχι ακριβώς στην άκρη, αρκετά πιο μέσα, έτσι ώστε να υπάρχει χώρος μετά να μπορέσουμε να φτιάξουμε το κούμπομα για το μαρκαμέ μας. Το ίδιο βέβαια ισχύει και για αυτή την πλευρά. Οπότε και αυτή την κολλάμε. Παίρνουμε, το βάζουμε στην αντίθετη πλευρά και ξεκινάμε. Παίρνουμε άλλο ένα κομμάτι, σχεδόν το διπλάσιο από αυτό που χρησιμοποιήσαμε ως σκελετό, που θα χρησιμοποιήσουμε μάλλον ως σκελετό, συγγνώμη, και θα ήθελα στη μία πλευρά να φτιάξετε έναν κόμπο. Ο κόμπος αυτός θα μας είναι χρήσιμος καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας του να φτιάξουμε το βραχιόλι μας, γιατί με αυτόν πάντα θα ξεκινάμε και θα μας βοηθήσει να μην μπερδευόμαστε με την άλλη πλευρά του κορδονιού. Περνάμε λοιπόν το κορδόνι μας κάτω από το σκελετό, αυτό εδώ το ονομάζουμε σκελετό, και φροντίζουμε πιάνοντας τις δύο άκρες να είναι ακριβώς στη μέση, δηλαδή καμία πλευρά να μην είναι μεγαλύτερη από την άλλη. Παίρνουμε το κομμάτι που έχουμε τον κόμπο μας και το περνάμε από πάνω από το σκελετό. Παίρνουμε το κομμάτι που δεν έχει κόμπο, το περνάμε επάνω από το κομμάτι που είναι ο κόμπος, από κάτω από το σκελετό και μέσα στο κυκλάκι που έχει δημιουργηθεί. Πιάνουμε τις δύο άκρες, τραβάμε προσεκτικά και έτσι φτιάξαμε τον πρώτο μας κόμπο. Συνεχίζουμε. Παίρνουμε το κομμάτι με τον κόμπο από πάνω. Πάντα θα ξέρετε, το κομμάτι με τον κόμπο στο σκελετό μας μπαίνει πάντα από πάνω και κάτω από το... και κάτω από το κομμάτι που δεν είναι με κόμπο, και το κομμάτι που δεν έχει κόμπο πάντα θα είναι κάτω από το σκελετό και μέσα στο ημικύκλιο κι αυτό. Δηλαδή κάτω στην ουσία από το κομμάτι με τον κόμπο. Τραβάμε και ασφαλίζουμε. Κάθε φορά που τραβάμε θα φροντίζουμε να είναι ομοιόμορφοι οι κόμποι που φτιάχνονται, τα τριγωνάκια, γιατί σε περίπτωση αντίθετη θα έχει ανομοιομορφία και πιθανόν να μην σας αρέσει και να το φτιάξετε πάλι από την αρχή. Συνεχίζουμε. Παίρνουμε το κομμάτι λοιπόν με τον κόμπο από πάνω και από κάτω τραβάμε. Το κομμάτι με τον κόμπο από πάνω, το κομμάτι χωρίς τον κόμπο από κάτω από το σκελετό και μέσα στο κυκλάκι, τραβάμε. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε φτάσει το μήκος που επιθυμούμε να είναι το βραχιολάκι μας, παίρνουμε τις δύο άκρες. Εγώ αυτόν τον τρόπο χρησιμοποιώ για να ασφαλίσω τα μαρκαμέ που φτιάχνω. Κάνω έναν κόμπο πολύ σφιχτό και ύστερα κόβω τις δύο άκρες
από εδώ και από την απέναντι πλευρά, βάζοντας λίγη κόλλα στιγμής, έτσι ώστε να κολλήσουν και να μην ανοίξουν. Και αυτό γιατί το υλικό που χρησιμοποιώ είναι χοντρό και αν το περάσω ανάμεσα εδώ με μια βελόνα, το πιο πιθανό είναι να αλλάξει το σχήμα του και δεν θα μου αρέσει. Εδώ έχουμε φτιάξει, βγάζουμε την κόλλα που έχουμε κολλήσει το κομμάτι που μας ενδιαφέρει και στις άκρες κάνουμε από ένα κόμπο στη μία άκρη και στην άλλη άκρη. Παίρνουμε τις δύο άκρες, τις κάνουμε κυκλάκι και εδώ φτιάχνουμε άλλο ένα μικρό μαρκαμέ. Με την ίδια διαδικασία κόβουμε τις άκρες, αφού έχουμε κάνει τους κόμπους μας και τον τελικό κόμπο εδώ που βάζουμε στην άκρη και λίγη κόλλα, έτσι έχουμε φτιάξει ένα άλλο κούμπομα όμοιο με το μαρκαμέ μας, όπου θα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και να ανοιγοκλίνουμε αυτά που έχουμε φτιάξει. Παραδείγματος χάρη, θα σας δείξω ένα που δεν έχει τελειώσει βέβαια ακόμα, κάπως έτσι φανταστείτε το. Αν βάλουμε, μπορεί να φτιάξετε 3-4 δηλαδή, 3-4 κόμπους και το βραχιολάκι σας θα είναι έτοιμο να το χρησιμοποιήσετε. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Για ό,τι απορίες έχετε μπορείτε να απευθυνθείτε είτε μέσω του καναλιού μου, είτε μέσω Facebook της σελίδας μου, είτε στο blog μου. Μην διστάσετε να ρωτήσετε ό,τι θέλετε και μην ξεχάσετε να πατήσετε like στο βιντεάκι μου. Καλό σας απόγευμα!